Και φτάνουμε στο Motorex στον Πειραιά, στο μαγαζί του φίλου του Βασίλη. Εδώ λογικά μας περιμένει το κοβέ. Για να δούμε λίγο. Ωραίος ήχος. Για πάμε μια βόλτα. Μαλακό κυβότιο. Ωραία οθόνη, ωραία χρώματα. Για να κάνουμε μια βόλτα στον Πειραιά, πάμε προς το λιμάνι να το δούμε λίγο. Σαν πρώτη εντύπωση ο ήχος του σε φτιάχνει. Έχει έτσι κάτι από καθαρό αίμο. Σε ξεσηκώνει να μπει στο χώμα. Ωραία επιτάχυνση, γραμμικό, και το φρένο του κινητήρα αρκετά έντονο και θα έλεγα ότι στο χώμα βοηθάει. Συμπλέκτης μαλακός. Πάντως όση ώρα περίμενα στο φανάρι δεν ζεστάθηκε. Καλό είναι αυτό. Σε μπριζώνει, ωραίο γκάζι έχει. Για χώμα είναι ό,τι πρέπει. Στις αλλαγές της κατεύθυνσης έχει μια ελαφριά αίσθηση, δεν σου δείχνει τα κιλά του και σίγουρα στο χώμα αυτό θα σου δώσει μια εμπιστοσύνη και μια αυτοπεποίθηση. Το μπροστά το φρένο μου φαίνεται λίγο μαλακό σε αίσθηση, αλλά ίσως με τα κάκια υγρά να αλλάξει η αίσθηση αυτή. Για να φανταστούμε τώρα ότι έχουμε το 800 και θέλουμε να πάμε ένα διήμερο σε κάποιο ελληνικό νησί να το απολαύσουμε. Σίγουρα θα είναι ιδανικό για τέτοιες βόλτες εξορμήσεις. Κόβε 800X, 799 κυβικά, ψεκαστό, δικύλινδρο σε σειρά, 95 άλογα και σίγουρα του φαίνονται στον γκάζι. Είναι τόσο όσο νευρικό και σε μπριζώνει να το πας.
δυνατά στο χώμα και νομίζω οι περισσότεροι που θα το πάρουν για το χώμα θα το πάρουν. Λοιπόν, ελαστικά έχει Pirelli, τα STR, tubeless τροχούς. Για μένα προσωπικά, ακόμα και στο χώμα, θα προτιμούσα tubeless. Επισκευάζονται πιο εύκολα και αν στραβώσεις και μια ζάντα, βάζεις εκείνη την ώρα μια σαμπρέλα και φεύγεις. Τουλάχιστον στην άσφαλτο είναι πολύ πιο ασφαλές. Το μπροστά το φρένο μου φάνηκε λίγο μαλακό. Τα μούτρα του θα έλεγα ότι είναι όμορφα. Κάτω βλέπουμε εδώ σταμπιλιζατέρ. Σίγουρα χρειάζεται και στο χώμα στα flat κομμάτια είναι απαραίτητο. Γενικά έχει ωραία ποιότητα κατασκευής. Ένα ζευγάρι χούφτες σίγουρα χρειάζονται. Η σέλα του είναι άνετη και καβαλώντας το πατάς και με τα δυο πόδια κάτω. Ρεζερβουάρ 19 λίτρα. Θεωρώ ότι είναι υπεραρκετά. Ανάλωση ανακοινώνει 4,8. Πολύ λογικό, όλα εκεί κυμαίνονται και με τόσα άλογα λογικό είναι να έχεις κοντά στα 5 κατανάλωση. Το βάρος είναι 177 κιλά στεγνό, 190 πλήρες υγρών και σου τη δίνει αυτή την αίσθηση. Είναι ελαφρύ, στην κινήση το μετακινείς, αλλάζεις κατεύθυνση εύκολα, δεν σου δίνει την αίσθηση ότι έχεις ένα μηχανάκι το οποίο πρέπει να πάρεις μια γραμμή και να μείνεις σε αυτή, μπορείς να διορθώσεις. Μπροστά έχει πυρούνι καγιάμπα. Τώρα δεν βρέθηκα και σε καμιά λάκκουβα να το δω, αλλά δεν με προβλημάτισε κάπου. Εδώ σίγουρα θα θέλει μια προστασία αν πας χώμα μπροστά η ποδιά. Λοιπόν, τα φλασάκια του ωραία. Ακτινική η τρόμπα του φρένου. Εδώ βλέπουμε ότι το πυρούνι, το καγιάμπα ρυθμίζεται. Έχει και τάπα για εξαέρωση. Έχει προφόρτιση. Το πίσω το αμορτισέρ έχει προφόρτιση και αυτό. Τα λάστιχα από τα μαρσπιά φερούνται πανεύκολα, οπότε καλό είναι αυτό. Ταξιδεύεις, έχεις τα λάστιχα επάνω, βγαίνεις στο χώμα, κάνεις μια κίνηση έτσι και τα βγάλες. Τώρα θεωρώ ότι το μεγαλύτερο ατού του είναι η τιμή του. 8.400 ευρώ, καινούριο, 0 χιλιόμετρα στο κοντέρ και παίρνεις ένα μηχανάκι που όπως λέει εδώ είναι adventure. Εννοείται μπορείς να βάλεις βαλίτσες και τα λοιπά, να κάνεις τα ταξιδάκια σου, όπως είμαστε και εδώ στο λιμάνι. Σε εμπνέει να φύγεις ένα διήμερο σε ένα νησί ή να εξερευνήσεις την Εύβοια. Θεωρώ ότι είναι πολύ τίμιο σαν αγορά. Είναι ελαφρύ, είναι δυνατό, όμορφο είναι. Η ουρά του είναι πολύ μαζεμένη. Αν βγάλεις και τη σχάρα, η ουρά του δεν παραπέμπει σε μοτοσυκλέτα 800 κυβικών. Η ζελατίνα δεν ρυθμίζεται, σίγουρα θα έχει aftermarket επιλογές. Και εδώ στην αφετηρία μας δείχνει και τα βουνά χιονισμένα. Σε εμπνέει να πας προς το βουνό. Τα χειριστήριά του είναι πολύ καλά. Έχουν αίσθηση, ανταποκρίνονται, δεν έχουν ασάφεια. Εδώ έχει θύρα USB, απολύτως απαραίτητη.
Πάμε να επιστρέψουμε τώρα στο Motorex στον Πειραιά. Ακόμα και στατικά φαίνεται το βάρος του, το μετακινείς πιο εύκολα. Ωραία ήταν η βόλτα. Παραδίδουμε το κλειδί πίσω στα παιδιά. Έχω την εντύπωση πάντως ότι αυτό θα μου αρέσει πιο πολύ. Αυτό θα σου αρέσει πιο πολύ γιατί είναι πάρα πολύ κοντά στο 890 το χατέ. Είναι και πάρα πολύ κοντά στο World Rate. Θα καταλάβεις τι εννοώ. Καλή βόλτα. Για πάμε. Για μια εθνική. Κάνε μου τη χάρη. Βγήκα μέχρι εδώ πέρα στο τέρμα του λιμανιού, έκανα αναστροφή. Πήγαινε, πιάσε όλο το λιμάνι γύρω-γύρω και πήγαινε προς τα Πετσόνα ρε παιδί μου, που είναι ο περιφερειακός. Να το οδηγήσεις λίγο στην ευθεία. Κάτσε. Και το Κιβώτιο καμία σχέση. Ναι. Το πρώτο κούμπομα στην πρώτη ταχύτητα φάνηκε η διαφορά με το κοβέ. Καλύτερο θα έλεγα Κιβώτιο το CF Moto. Πιο σαφή αίσθηση. Μην με παρεξηγείτε, δεν είμαι δημοσιογράφος. Την εντύπωσή μου αποτυπώνω. Νομίζω ο καθένας έχει το δικαίωμα να το κάνει αυτό. Δεν προσπαθώ να πλασαριστώ ως επαγγελματίας. Αδικό τους επαγγελματίες. Απλά είχα, να είναι καλά ο Βασίλης, είχα την ευκαιρία μέσω του Motorex, το οποίο μπορεί να το κάνει οποιοσδήποτε, να πάρω τα μηχανάκια για μια δοκιμή. Ναι. Το κοβέ είναι πιο απότομο στο γκάζι, αυτό είναι πιο γραμμικό. Και σε αυτό πατάω με τα δύο πόδια κάτω, αλλά έστω σαν εντύπωση, θα το δω μετά στα χαρακτηριστικά. Νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι ελάχιστα πιο ψηλό, το κοβέ πρέπει να είναι λίγο πιο χαμηλό. Έκανα την έρευνά μου και διαπίστωσα ότι το κοβέ δίνεται στα 875 χιλιοστά ύψος έλας, ενώ το CF Moto στα 870, δηλαδή το ίδιο. Καμία σχέση. Αλλαγή ταχύτητας με γκάζι, το κοβέ είναι λίγο πιο νευρικό, αυτό είναι πιο προβλέψιμο, πιο ήπιο το γκάζι του. Το κοβέ σου θυμίζει καθαρό αίμο στην απόδοση του γκαζιού, αυτό είναι πιο μαλακό, πιο πολιτισμένο. Είναι όμορφα τα όργανα. Στο κοβέ μου έδινε μια ματ υφή, εδώ πέρα είναι όμορφο. Για να μην τα αδικήσω θα κάνω την ίδια διαδρομή για να δω τι αίσθηση θα μου δώσουνε. Σε αυτό το φρένο του κινητήρα δεν είναι τόσο έντονο όπως το κοβέ. Κλείνει στο γκάζ και ρολάρει το μηχανάκι. Στο κοβέ το φρένο του κινητήρα είναι πιο έντονο. Ωραίο το Κιβώτιο στο CF Moto. Κουμπώνουν οι ταχύτητες με ακρίβεια, δεν σου δίνει ασάφεια. Πολύ ωραίο το Κιβώτιο, μέχρι τώρα μου άρεσε περισσότερο. Ωραίο γκάζι, ωραία επιτάχυνση. Αυτό μου δίνει την αίσθηση ότι είναι ελάχιστα πιο βαρύ σε αίσθηση.
αλλά παράλληλα μου δίνει και την αίσθηση ότι είναι λιγάκι πιο σταθερό, πιο πατάει καλύτερα στους τροχούς του, θα έλεγα. Μπορεί να είναι και οι αναρτήσεις. Τίποτα, πιάνουμε 100 και δεν φαίνεται το βάρος του. Σταθερό και τα δύο, εντάξει, στα 100 όσο προλάβεις να πιάσεις. Και σε αυτό το μπροστινό το φρένο μου φαίνεται λίγο μαλακό, αλλά είναι πολύ καλύτερο από το κοβέ σε αίσθηση. Συνολικά θα έλεγα ότι αυτό φαίνεται πιο καλό σε ποιότητα κατασκευής γενικότερα, πιο ποιοτικό. Το άλλο είναι πιο σπαρτιάτικο. Για δευτερόλεπτα άλλαξε και η φωτεινότητα στο κοντέρ επειδή μπήκαμε στο τούνελ. Εδώ δεν έχει στον ήχο την ένταση του κοβέ στον κινητήρα. Είναι πιο μαλακό για τα αυτιά, πιο τρυφερό. Το άλλο σου σε μπριζώνει, έχει και τον ήχο του κινητήρα που σε κάνει να θες να τον γκαζώσεις. Και με μαμά εξάτμιση κιόλας. Αυτό είναι πιο μαλακό, και ο ήχος του πιο ήπιος, πιο πολιτισμένος. Και εδώ οι διακόπτες έχουν ωραία αίσθηση. Τραβάει τα βλέμματα. Έχεις αυτό το μπλε, είναι όμορφο. Για να μπούμε στο λιμάνι, στο ίδιο σημείο, να κάνουμε και εδώ ένα όνειρο για διήμερο σε κάποιο ελληνικό νησί ή να εξερευνήσουμε την Εύβοια. Γιατί όχι, αυτά τα μηχανάκια γι' αυτό φτιαχτήκανε. Η Ελλάδα για τα on-off είναι παράδεισος. Πάμε στο ίδιο σημείο για να μην τα αδικήσουμε. Εκκίνηση. Λοιπόν, εδώ έχουμε τροχούς 21-18 και εδώ όπως στο κοβέ μαζεμένη ουρά, πολύ μαζεμένη, δεν σου δίνει την εντύπωση μεγάλης μοτοσικλέτας. Η σέλα του πάρα πολύ καλή. Βεντιλατέρ και στα δύο. Δεν χρειάστηκε να ανάψουν. Τα μούτρα του με το ψηλό φτερό σε προδιαθέτει για χώμα και έτσι πρέπει. Όμορφο και αυτό με το δικό του τρόπο. Εδώ έχουμε ρυθμιζόμενη ζελατίνα. Είναι πανεύκολη με το χέρι. Κατεβαίνει, ανεβαίνει πανεύκολα. Εδώ έχουμε θύρα USB πάλι. Είπαμε απολύτως απαραίτητη. Όλοι κουμπώνουν ένα GPS, ένα κινητό. Εδώ πέρα έχει το μπαράκι έτοιμο. Ανεβάζοντας τη ζελατίνα είναι το μπαράκι έτοιμο για να βάλουμε κάποια βάση για GPS για το κινητό. Είναι το καλύτερο αυτό γιατί έρχεται στο ύψος των οργάνων και το έχουμε ακριβώς μπροστά, στο ύψος των ματιών, βλέπουμε την κίνηση μπροστά μας.
Λοιπόν, όπως το κοβέ, έτσι και εδώ υπάρχει σταμπιλιζατέρ. Να το, σταμπιλιζατέρ τιμονιού, το οποίο θα έλεγα ότι είναι απολύτως απαραίτητο. Και εδώ ο κινητήρας είναι δικύλινδρος σε σειρά, 799 κυβικά όπως είναι και του κοβέ. Η σέλα είναι ρυθμιζόμενη με ύψος 830 χιλιοστά και 870 για τους πιο ψηλούς. Το ρεζερβουάρ εδώ είναι στα 22 λίτρα και εδώ βλέπουμε τη γραμμή πως τα ρεζερβουάρ κατεβαίνουν κάτω χαμηλά και έχει εξίσου ελαφριά αίσθηση με το κοβέ, γιατί χαμηλώνει όλο το κέντρο βάρους της μοτοσικλέτας και αυτό την κάνει να φαίνεται πολύ πιο ελαφριά από ό,τι είναι στην αίσθηση, στην οδήγηση. Στεγνό βάρος 198 όσο είναι γεμάτο το κοβέ και γεμάτο 214. Θα έλεγα ότι δεν του φαίνονται. Δεν νομίζω να είμαι υπερβολικός, αλλά όποιος το οδηγήσει νομίζω ότι θα πει το ίδιο. Τα κιλά του δεν του φαίνονται. Αυτό που είπα και στην οδήγηση, σίγουρα φαίνεται λίγο πιο βαρύ από το κοβέ, αλλά όχι τραγικά πιο βαρύ, όχι τόσο πολύ. Για να δούμε και εδώ τα λάστιχα, βγαίνουν και αυτά με μια κίνηση στα μαρσπιέ. Αυτό διαθέτει χούφτες στο στάνταρ εξοπλισμό, έχει και τα αυτοκόλλητα CF Moto. Για να δούμε και τα flash του, αφού τα ανάψαμε και στο κοβέ. Εντάξει, το ίδιο είναι. Εδώ ελαστικά έχουμε τα CST. Στην ουσία είναι αντιγραφή του STR. Εντάξει, δεν νομίζω κάποιος και να το πάρει, όποιο και να έχει, τέλος πάντων δεν υπάρχει περίπτωση να μην το αλλάξει σύντομα. Οπότε το ελαστικό δεν νομίζω να είναι και από τους πιο δυνατές παραμέτρους για να επιλέξεις ένα μηχανάκι. Εδώ και η ποιότητα στο ρεζερβουάρ, στη βαφή, γενικά φαίνεται στα πλαστικά καλύτερη από το κοβέ. Πάμε τώρα στην τιμή του. CF Moto 800 MTX 9.690. Οπότε να το πω λίγο χοντρικά, 9.690 αυτό, 8.400 το κοβέ. Για 1.200-1.300 ευρώ διαφορά, εγώ προσωπικά θα έπαιρνα το CF Moto. Μου άρεσε συνολικά πιο πολύ σαν αίσθηση, σαν ποιότητα κύλησης, σαν φρένα. Το ελάχιστο βάρος του ελάχιστο, εντάξει, είναι 20 κιλά, 25 κιλά δεν είναι λίγα, αλλά το βάρος του στην οδήγηση δεν μου φάνηκε τόσο πολύ περισσότερο από το κοβέ. Μου άρεσε πιο πολύ και σαν εμφάνιση και στην οδήγηση. Για πάμε λίγο η κίνηση. Πατάω άνετα κάτω, μπορώ να το μετακινήσω εύκολα το μηχανάκι και με τα δύο πόδια. Το κυβότιο πολύ καλύτερο. Να το πω ξανά για να μην παρεξηγηθώ, δεν είμαι δημοσιογράφος, δεν πληρώνομαι, δεν πληρώθηκα για αυτό που κάνω. Ο φίλος ο Βασίλης που έχει το Motor X στον Πειραιά μου το έδωσε για test ride και το κοβέ και το CF Moto, να είναι καλά. Και απλά λέω την άποψή μου, τη γνώμη μου, με την όποια εμπειρία έχω. Οπότε για μένα τη χάρηκα αυτή τη βόλτα σήμερα. Κατέβηκα και στον όμορφο Πειραιά. Οπότε ο άτυπος τυπικός, ουσιαστικός νικητής για μένα είναι το CF Moto. Και αν είχα να διαθέσω μέχρι 10 χιλιάρικα, το CF Moto θα παίρνα.
Το κοβέ μπορεί να το έπαιρνα μόνο για χώμα αν είχα τη δυνατότητα και να σπάω πλάκα, αλλά συνολικά για ένα μηχανάκι το οποίο θα μπορούσα να χρησιμοποιώ κάθε μέρα, να πηγαίνω και το χώμα μου, να κάνω και τα ταξίδια μου, σίγουρα η επιλογή μου θα ήταν CF Moto, ξεκάθαρα. Ναι, και το μπροστινό το φρένο πολύ πιο ωραίο σε αίσθηση, ακόμα και στα λίγα χιλιόμετρα, πιο σαφές. Τίποτα δεν του φαίνονται, και μέσα στην πόλη τα κιλά του δεν του φαίνονται, το μετακινείς. Έχει τα ρεζερβουάρ χαμηλά και σου δίνει άλλη αίσθηση. Εδώ να συμπληρώσω ότι το CF Moto έχει και αυτό 94 άλογα και έχει ρυθμιζόμενες αναρτήσεις. Και το πίσω φρένο πιο ωραίο. Οπότε έρχεστε εδώ Κολοκοτρώνη, στον Πειραιά, πολύ κοντά στο λιμάνι, και έρχεστε στο Motorex να βρείτε τον Βασίλη, να κλείσετε κι εσείς ένα test ride και να διαπιστώσετε αν αυτά που σας είπα είναι αλήθεια ή όχι.